Χαίρετε αγαπητοί μας φίλοι, χαίρετε πάντοτε. Και η χαρά αυτή ας μην ελαττώνεται, αλλά να αυξάνεται. Γιατί υπάρχει σοβαρός λόγος εκείνοι που πιστεύουν να χαίρονται, διότι πλησιάζει και η απολύτρωση αυτών οι οποίοι εμποδίζονται σε αυτή τη ζωή να εκφραστούν ή να πιστέψουν αυτό που θέλουν. Είδαμε και διαβάσαμε αυτές τις μέρες, για να αναλύσουμε λίγο την επικαιρότητα, και όχι δημοσιογραφικά βέβαια, αλλά μάλλον πνευματικά, είδαμε κάποια κόμματα στη Βουλή τα οποία δεν θέλουν τον χριστιανισμό. Απεχθάνονται τον όρκο, τον χριστιανικό όρκο, και ενώ το Σύνταγμα αρχίζει με την επίκληση της Αγίας Τριάδος, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αυτοί πεισματικά αρνούνται αυτές τις αλήθειες. Αυτά που καθιέρωσαν άνθρωποι με το αίμα τους, όπως είπαν Αναστάτης του 21, ο Κολοκοτρώνης, ο Μακρυγιάννης, ο Καραϊσκάκης και τόσοι άλλοι, αυτοί αρνούνται την ιδιότητα του χριστιανού. Έλληνας όμως δίχως χριστιανισμό είναι λείψανο, δηλαδή λειψός. Τέλος πάντων, αυτοί οι πολέμοι της Εκκλησίας λοιπόν, όπως παλαιότερα και άλλοι, φοβάμαι πως θα έχουν την τύχη του Ιουλιανού του Παραβάτη, ο οποίος ξέρετε ότι εν ώρα μάχης ένα βέλος καρφώθηκε στο στήθος του, προσπάθησε να το βγάλει, τραβήχθηκε και έβγαλε μαζί και τα σπλάχνα του, τον πνεύμανα. Και πεθαίνοντας και κρατώντας στις κούφτες του το αίμα του, είπε την εξής ιστορική φράση που έχει μείνει μαζί με το όνομά του, «Ναι νίκη κάσμενα ζωρέ». Και το στηρίζω αυτό αγαπητοί μου, όχι έτσι και ως έτυχε, αλλά λαμβάνοντας υπόψη μου το λεχθένιμο του Χριστού ότι οι πύλες άδου, δηλαδή οι δαίμονες και οι δαιμονιώδεις άνθρωποι, οι άπιστοι, οι πολέμοι, οι αρνητές, εκείνοι που κάνουν την σιωπηλή άρνηση του Χριστού, που θα την πούμε αλλιώς, έναν όρκο σιωπής, να μην μιλήσουν ποτέ για τον Χριστό έχουν δώσει, δεν ξέρω πού, σε κάποιες στοές, σε κάποιες μυστικές οργανώσεις, δεν ξέρω πού. Αυτοί όλοι λοιπόν, και οι δαίμονες και οι άνθρωποι που πολεμούν την Εκκλησία του Χριστού, δεν θα υπερισχύσουν, αλλά θα καταποντιστούν. Όταν ο Απόστολος Παύλος πήγε στη Δαμασκό για να δέσει κάποιους χριστιανούς και να τους φέρει από εκεί στους αρχιερείς και τους γραμματείς, αφού είχε πάρει και συστατικές επιστολές για αυτό το πράγμα, στη μέση του δρόμου, κάπου σε μια έρημο εκεί στη Συρία, περπατώντας με τα ζώα που είχαν εκείνη την εποχή και περπατούσαν, καθήμενος στο άλογο του ο Παύλος, είδε ένα φως στον ουρανό, λέει, δυνατότερο από τον ήλιο. Είδε τον πνευματικό ήλιο της δικαιοσύνης, τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Άκουσε καθαρά τη φωνή του να του λέει «Σαούλ, Σαούλ», που σημαίνει «Παύλο, Παύλο, γιατί με διώκεις». Και όταν είπε «Ποιος είσαι Κύριε εσύ που διώκω», «Εγώ είμαι», του λέει, «ο Ιησούς Χριστός, μόνο εσύ διώκεις». Δεν είναι δύο και τον ίδιο τον Χριστό, διότι ο Χριστός ήταν στην επουράνιο ότι βασιλεία, αλλά δύο και τους χριστιανούς, το σώμα του δηλαδή, αφού ο Χριστός είναι η κεφαλή και η Εκκλησία το σώμα του. Αν το καταλάβουν αυτό οι διώκτες της Εκκλησίας, θα δουν πόσο ματαιοπονούν. 2000 τόσα χρόνια κανείς δεν μπόρεσε να καταλύσει την Εκκλησία. Ακόμα και έχοντας τεράστια ισχύ, όπως είχε ο Βολτέρος και άλλοι εκεί στη Γαλλική Επανάσταση, στη χώρα τους δεν μπόρεσε να καταργήσει τον χριστιανισμό. Και είπαν και αυτοί είναι νίκη κάσμενα ζωρέ πεθαίνοντας. Ο δε Βολτέρος, ο οποίος έλεγε μετά από 30 χρόνια θα μιλάει κανένας για τον Χριστό, πεθαίνοντας σε κακό χάλι, με φρικτούς πόνους και με βλέποντας, λέει, τον Σατανά να έρχεται κατά πάνω του και φωνάζοντας τον παπά, άλλη φορά τον έδιωχνε, άλλη φορά τον φώναζε, δεν ξέρω πώς έγινε εκεί το θέμα του Βολτέρου, ο οποίος είπε μεγαλόστομα πράγματα, έτσι, θα υπερασπιστώ την τιμή και με το αίμα μου να λες αυτό εσύ που πιστεύεις κλπ. Και με όλα αυτά τα οποία τα είπανε μετά και οι άλλοι δυνάστες των λαών και εθνών. Στο σπίτι του σήμερα, κατά
Όχι περίεργη ηρωνία, νομίζω ότι όποιος έχει μυαλό καταλαβαίνει και δίνει τις σωστές διαστάσεις ενός θέματος. Δεν είναι περίεργη ηρωνία, που λέτε η Αγία Γραφή. Ή κατασκευάζεται, νομίζω, ναι, και κατασκευάζεται και πωλείται η Καινή Διαθήκη, στο σπίτι του Βολτέρου. Ακριβώς το σπίτι εκείνο που ο Βολτέρος έλεγε αυτά τα λόγια και έγραφε τα φιλαναφήματα αυτά. Πίτες άδου λοιπόν, οι δαίμονες και οι άνθρωποι όλοι μαζί πολεμώντας την Εκκλησία δεν θα υπερισχύσουν, αλλά θα καταποντιστούν. Και είπε στον Παύλο τελικά, Παύλο είναι σκληρόν η σκέντρα να λακτίζει. Είναι σκληρό να ρίχνεις κλωτσές επάνω σε καρφιά. Αν έπαιζες μπάλα δηλαδή, κάτι θα γινόταν, θα χτύπαγες την μπάλα, αλλά τώρα χτυπάς καρφιά. Κλωτσάς τα καρφιά και θα πληγώσεις τα πόδια σου. Είναι σκληρό αυτό που κάνεις. Ας μην το κάνουμε αυτό το πράγμα. Ας μην πολεμάμε την Εκκλησία του Χριστού. Ας μην πολεμάμε τις ρίζες μας. Μην ξεχνάμε ότι ο κλήρος απελευθέρωσε την Ελλάδα μαζί με τους συμπλαρχηγούς. Μην ξεχνάμε ότι όλα τα μοναστήρια ήταν στέκια των επαναστατών του 21. Αυτά να μην το ξεχνάμε και να τα διδάσκουμε στα νέα παιδιά να έχουν σεβασμό για την Εκκλησία μας. Κάποτε λέει ο πατήρ Αυγουστίνος Καντιώτης πήγε με κάποιους συνοδούς του στην Κωνσταντινούπολη για να δουν την Αγία Σοφία και να μιλήσουν με τους εκεί του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολης και λοιπά για κάποια θέματα. Και περιδιαβαίνοντας εκεί, βρήκε κάποιους Τούρκους οι οποίοι τον σταμάτησαν, μίλησαν μαζί του και του είπαν: Μα καλά, αυτοί οι δικοί σας εκεί πέρα στην Ελλάδα δεν έχουν μυαλό. Πολεμάνε την Εκκλησία που τους απελευθέρωσε, πολεμάνε τους ιερείς και τον κλήρο που στάθηκε αρρωγός στην Επανάσταση και στην απελευθέρωση από εμάς. Εμείς λέει δικαιολογημένα, λέει, μισούμε τον κλήρο, λέει, γιατί σας απελευθέρωσε. Εσείς όμως τι κάνετε, λέει εκεί πέρα. Μην το κάνετε αυτό λοιπόν. Μη σακατεύετε τα πόδια σας και να κυκλοφορείτε στο εξής με ένα πυρικό καροτσάκι όσοι χτυπάτε κλωτσιές στα καρφιά. Το επισημαίνουμε γιατί πού θα καταλήξουν αυτοί οι άνθρωποι, είναι σίγουρο θα καταλήξουν πάρα πολύ άσχημα. Και ας περάσουμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, αγαπητοί φίλοι, για το θέμα της νέας εποχής που διαβάζουμε εδώ. Η νέα εποχή με το όνομά της, με το όνομα της πανθρησκείας, καταργεί όλα τα θρησκευτικά σύμβολα στους Ολυμπιακούς του Λονδίνου. Υποκινούμενοι από υπόγεια και σκοτεινά ρεύματα της Αμερικής, η νέα εποχή, όπως ξέρουμε, είναι από την Αμερική, αυτό που λέγεται παγκοσμιοποίηση, globalization, όπως το λένε οι Αμερικάνοι, θέλουν να δημιουργήσουν μια νέα παγκόσμια θρησκεία, η παναίρεση του οικουμενισμού, όπως τη λέμε, και την ενός παγκοσμίου κυβερνικού υπό την αιγίδα ενός κυβερνήτη αυτής της πανθρησκείας που δεν θα είναι άλλος από τον Αντίχριστο. Και θα έχει ενεργό ρόλο στους επικείμενους Ολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου αυτή η νέα εποχή και τα υπόγεια κέντρα της Αμερικής, τα οποία βρίσκονται όπισθεν πίσω από αυτήν και επιβάλλουν στην κυβέρνηση του Λονδίνου και στην Αγγλικανική Εκκλησία την απαγόρευση των θρησκευτικών συμβόλων. Δηλαδή δεν θα δούμε καθόλου σταυρούς και τέτοια πράγματα εκεί. Δεν ξέρω αν οι Έλληνες αθλητές δεχτούν να βγάλουν αυτό το σήμα που έχουν εδώ, το οποίο έχει και ένα σταυρό, ένα μπλε σταυρό. Ας μην δεχτούν να το βγάλουν αυτό, ας αποχωρήσουν καλύτερα και να πούνε ότι εσείς εδώ πέρα πάνε να μας αλλάξετε την πίστη. Γιατί θέλουν να κάνουν τη δημιουργία ενός νέου που θα έχει τη λέξη πίστη και θα φέρει μια υδρόγειο σφαίρα και τα λογότυπα των Ολυμπιακών Αγώνων. Αυτό θα είναι το επίσημο σήμα, όπως λένε, και δεν θα δεχτούν καμία άλλη σηματοδότηση ούτε πάνω στους αθλητές ούτε πουθενά αλλού. Αυτή η εφεύρεση και επιβολή αυτού του θρησκευτικού συμβόλου έγινε για να μην υπάρχουν, λέει, φανατισμοί και αντιπαραθέσεις πιστών διαφόρων θρησκειών. Πότε είχαμε αντιπαραθέσεις θρησκειών στους Ολυμπιακούς Αγώνες, εγώ δεν θυμάμαι τέτοιο πράγμα ποτέ. Όλοι ήταν απόλυτα δεχτοί ανεξάρτητα από τι θρησκεία είχαν. Και μουσουλμάνοι και παπικοί και ορθόδοξοι και οι Ρώσοι και το. Όλο αυτό το φάσμα των αθλητών δεν είχαν κανένα πρόβλημα. Άρα λοιπόν πλασματικά δημιουργούν το πρόβλημα για να μας δείξουν ότι αυτοί είναι που αποφασίζουν για τις διάφορες θρησκείες. Ουσιαστικώς η νέα εποχή κάνει το πλέον αποφασιστικό βήμα μέσω των Ολυμπιακών Αγώνων για να επιβάλλει το θρησκευτικό σύμβολό της, το οποίο ίσως να μην είναι το τελικό βέβαια. Μετά την εξέλιξη αυτή διαπιστώνουμε ότι τα υπόγεια ρεύματα της Αμερικής
τα οποία ελέγχονται από τη μασονία, της οποίας έκαστο μέλος, όταν συνέρχεται εις το Α, διαγράφει ή πετάει στο καλάθι των αχρήστων την πίστη του, για να μην υπάρχουν στα μασονικά τάγματα κάποιοι οι οποίοι να λένε εγώ έχω αυτή την πίστη ή την άλλη. Αποσιωπούν τελείως την πίστη τους εκεί πέρα για να έχουν μια πίστη κοινή, τη μασονική πίστη, και δίνουν όρκο σε αυτήν. Να δούμε όμως τώρα αν αυτά τα πράγματα γίνουν πραγματικότητα, διότι είμαστε σε ένα στάδιο πριν από την άναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων, να δούμε τι πνεύμα θα επικρατήσει και εκεί. Πάντως είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό που επισημάνει εδώ ο αρθρογράφος. Ένα άλλο θέμα το οποίο μπορούσαμε να πούμε τώρα, το είδα εδώ πέρα, μιλάει για τις ηλεκτρονικές ταυτότητες της Κύπρου, στην Κύπρο. Να δούμε πώς το αναλύει και πώς το λέει. Μπορεί η Ελλάδα να μην καθιέρωσε τις ηλεκτρονικές ταυτότητες, διότι οι πολιτικοί εφοβήθησαν τις αντιδράσεις μεγάλων τμήματων του Ορθοδόξου Χριστιανικού λαού. Βεβαίως έτσι είναι ακριβώς. Δεν έμεινε απαθής ο ελληνικός λαός, αλλά έκανε πολλές διαμαρτυρίες σε πολλά επίπεδα και αναγκάστηκαν να πάρουν πίσω το θέμα των ηλεκτρονικών ταυτοτήτων με τα μικροτσίπ κλπ. Τα δακτυλικά αποτυπώματα κλπ. Αλλά στην Κύπρο τώρα γίνεται κάποια πρόβα και θα δούμε τι. Και εξηγέρθηκαν λοιπόν οι Έλληνες του ελλαδικού χώρου, όχι της Κύπρου, γιατί οι Κύπροι είναι 100% Έλληνες, έτσι, ας μην το παραβλέπουμε αυτό το πράγμα. Και μάλιστα αγαπούν πάρα πολύ την Ελλάδα, όπως και η Ελλάδα αγαπάει την Κύπρο, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία περί τούτου. Λίγοι και ελάχιστοι συμμετρημένοι στα χέρια, στα δάκτυλα των χειρών, είναι εκείνοι οι οποίοι δεν θέλουν ένωση με την Ελλάδα. Το δημοψήφισμα που έγινε το 1954-1955 είχε 98%, 95-98% ψήφους υπέρ της ενώσεως με την Ελλάδα. Η ΟΚΑ δηλαδή είχε σχηματιστεί ακριβώς για αυτό το λόγο, για να ενωθεί η Κύπρος με την Ελλάδα. Γιατί καταλαβαίνανε που το πηγαίνανε οι Εγγλέζοι. Την πληροφορία αυτή τη μετέδωσε το Sigma Life, το οποίο ανήκει στον επιχειρηματικό όμιλο, ο οποίος εκδίδει την ημερήσια εφημερίδα Η Σημερινή, λέει, και ιδιοκτήτης του τηλεοπτικού Sigma κλπ. Οι ηλεκτρονικές ταυτότητες, γράφει το άρθρο, οι οποίες θα μας επιτρέψουν να κάνουμε ακόμη και τις τραπεζιτικές μας συναλλαγές, θα γίνουν σύντομα μέρος της ζωής μας. Πολύ έτσι, που βέβαιος είναι αυτός που το γράφει. Εντός εισαγωγικών. Το θέμα αυτό εμπίπτει στην Κυπριακή Προεδρία, η οποία θα κληθεί να χειριστεί σημαντικά θέματα που αφορούν την πρόθεση ψηφιακής ατζέντα της Ευρώπης, όπως την νομοθετική πρωτοβουλία για την ηλεκτρονική ταυτότητα και παρέθεψη και υπογραφή. Μέσα στο εξάμεινο της Προεδρίας μας θα έχουμε νέες ταυτότητες με τσιπ, δακτυλικά αποτυπώματα και ηλεκτρονική υπογραφή, η οποία θα προσθεθεί ως στοιχείο στην ηλεκτρονική πλέον ταυτότητα του κάθε πολίτη. Το Τμήμα Αρχείου Πληθυσμού θα είναι σε θέση να αρχίσει να εκδίδει ηλεκτρονικές ταυτότητες που θα φέρουν μικροτσιπ, στο οποίο θα υπάρχει το δαχτυλικό αποτύπωμα του πολίτη και η ηλεκτρονική υπογραφή του, η νομοθετική αυτή πρωτοβουλία κλπ. Ακούστε κάτι. Αυτά είναι το σχέδιο της νέας εποχής. Αν μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και να ξέρουμε ότι αυτό το τσιπάρισμα θα μεταφερθεί και στο σώμα. Πρώτα θα μεταφερθεί στις ταυτότητες. Δεν μου λέτε ποιος δεν μπορεί να τους ελέγξει αυτούς τους ανθρώπους, αν ξαφνικά η ταυτότητα, η ηλεκτρονική αυτή ταυτότητα, που είναι και συγχρόνως όλα αυτά τα πράγματα που μας λένε, δηλαδή και ταυτότητα, είναι και μπορείς με αυτήν να σηκώνεις χρήματα από την τράπεζα κλπ. Είναι δηλαδή και βιβλιάριο τραπέζι με λίγα λόγια. Εάν πάμε εμείς στην τράπεζα μια μέρα με αυτή την ταυτότητα και μας πει ο υπάλληλος δεν έχετε λεφτά εδώ μέσα, είναι άδεια αυτή η ταυτότητα από λεφτά. Για αυτή η κάρτα δηλαδή. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς μετά για να τους πούμε ότι είχαμε ας πούμε 20, 30, 40, 50 χιλιάδες ευρώ μέσα και τα. Πώς θα υπερασπίσουμε τον εαυτό μας. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι είμαστε δούλοι σε ένα παγκόσμιο σύστημα που όποιον θέλει θα απορρίπτει και όποιον θέλει θα ενισχύει. Ποτέ λοιπόν δεν θα δεχτούμε εμείς ηλεκτρονικές ταυτότητες. Και για το 666, το οποίο δεν αναφέρει το άρθρο και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί οι ταυτότητες αυτές οπωσδήποτε εμπίπτουν στο 13ο κεφάλαιο που λέει και έδωσε η Αποκάλυψη, που λέει και έδωσε σε αυτούς τους μικρούς, τους μεγάλους, τους φτωχούς, τους πλούσιους κλπ. Σε όλους από ένα αριθμό στο χέρι και στο μέτωπο. Δηλαδή είναι φανερό το σχέδιο ότι οι ταυτότητες αυτές θα βγουν άχρηστες σε λίγο και θα λένε
εφόσον χάνονται, εφόσον γίνονται τόσες δολιοφθορές με αυτές τις ταυτότητες, τις κλέβουν κλπ. Να περάσει ο αριθμός αυτός, ο προσωπικός αριθμός, στο σώμα. Και πού, στο δεξί χέρι, για να κινητοποιήσει και τον χριστιανό από το σημείο του Σταυρού. Όλα αυτά λοιπόν δεν θα αφήσουμε εμείς, τουλάχιστον όσο ζούμε, να περάσουν και θα αγωνιστούμε ενάντια σε όλα αυτά τα σχέδια της νέας τάξης πραγμάτων. Και ξέρετε κάτι, τα κάνουμε στην Ελλάδα γιατί ξέρουν ότι η Ελλάδα είναι εκείνη που θα αντισταθεί περισσότερο από όλες τις άλλες χώρες. Αν σπάσουν λοιπόν την Ελλάδα, αν κομματιάσουν την αντίσταση την ελληνική, τότε θα είναι σίγουροι ότι θα μπορούν να τσιπάρουν όλη την ανθρωπότητα. Ποιος πεινασμένος του τρίτου κόσμου, αν του τάξεις ότι με αυτό το πράγμα θα τρώει το καρβέλι του, το ψωμί του, δεν θα το πάρει. Δεν έχει κανένα ενδιασμό, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Και μάλλον έχει και την επίοικια του Θεού, γιατί δεν γνωρίζει τι είναι αυτά τα πράγματα. Ποιος τον πληροφόρησε ποτέ τι είναι το 666, τι είναι η αποκάλυψη. Εμείς έχουμε την παρακαταθήκη της γνώσεως. Και αυτό τους στοιχίζει πάρα πολύ. Πρέπει να φύγει από τη μέση αυτή η γνώση. Αυτοί οι άνθρωποι που περασπίζονται ιδανικά, αυτοί οι άνθρωποι που γνωρίζουν την αποκάλυψη, αυτοί οι άνθρωποι που μάχονται για την ελευθερία, την προσωπική τους ελευθερία και την ελευθερία του σύμπαντος κόσμου. Έτσι λοιπόν ξέρουν ότι ο Ευρωπαϊκός Νότος είναι πολύ ευαισθητοποιημένος πάνω σε αυτά τα θέματα. Γιατί? Καλά, οι Ορθόδοξοι οπωσδήποτε και οι Ρώσοι και οι Σέρβοι και οι Βούλγαροι και οι Έλληνες και οι Κύπροι και όλοι αυτοί γνωρίζουν τα θέματα αυτά. Έχει πια πληροφορηθεί και ο τελευταίος Χριστιανός Ορθόδοξος τι συμβαίνει με το τσιπάρισμα, με το 666, με τις κάρτες και με τα δαχτυλικά και όλα αυτά. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να έχουν πρόσβαση σε αυτά τα πράγματα. Αν πεις έναν Αμερικάνο τώρα για το 666, θα γελάσει, δεν ξέρει τι είναι αυτό. Λίγοι ελάχιστοι στην Αμερική γνωρίζουν. Και υπάρχει μια κίνηση βέβαια στην Αμερική από μερικούς Προτεστάντες της Αμερικής, αλλά οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν τα πράγματα σωστά όπως τα γνωρίζουμε εμείς, οι οποίοι έχουμε και το Ευαγγέλιο και τα πατερικά κείμενα, τι, τα έχουμε ακριβώς στη γλώσσα τη δική μας. Είναι οικία η γλώσσα της Αποκαλύψεως για μας. Δεν μπερδευόμαστε, ξέρουμε, λέει εκείνο και είναι εκείνο. Ενώ οι μεταφράσεις που έχουν αυτοί και μπαίνει και ο πονηρός μέσα και κάνει σουβλιάκι, βάζει διάφορες δικές του καταστάσεις και μεταφράζει άλλα τ' άλλα. Η Ελλάδα λοιπόν και τα Ορθόδοξα κράτη πρέπει να την πληρώσουν κατά την παγκοσμιοποίηση. Αυτοί πρέπει να υποφέρουν. Να φτάσουν να γονατίσουν, να μην έχουν να φάνε, για να πούνε δώστε μας και εμάς τέλος πάντων αυτή την κάρτα να φάμε. Εκεί το πάνε. Γι' αυτό είχε και επίθεση στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι στο μάτι του κυκλώνα άδικα. Δεν είναι η Ελλάδα μόνο που χρωστάει χρήματα σε και αυτά. Είναι άλλες χώρες που χρωστάνε υπερδιπλάσια από την Ελλάδα. Είναι η Πορτογαλία, η Ισπανία, η Ιρλανδία που χρωστάνε. Και από πολλές άλλες χώρες. Και η Γερμανία ακόμα χρωστάει, λένε. Και η Αμερική χρωστάει. Δεν ξέρω πού. Πού χρωστάνε τώρα όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Τελικά, αγαπητοί φίλοι, θα σας πω κάτι. Πιστεύω ότι από ό,τι φαίνεται δεν θέλουν τα λεφτά τους πίσω από την Ελλάδα. Δεν ζητάνε τα λεφτά. Ζητάνε την εξαθλίωση της Ελλάδας για να σφραγιστούν οι Έλληνες. Την πολιτική κυριαρχία θέλουν πάνω στην Ελλάδα. Την οικονομική και πολιτική κυριαρχία. Για να μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν το λαό. Μιας και οι πολιτικοί μέχρι τώρα αποδείχθηκαν ότι είναι ανδρίκελα. Ότι δεν μπορούν να κρατήσουν μια στάση όπως κράτησε ο μακαριστός της Κύπρου αγωνιστής της ΕΟΚΑ, Τάσος Παπαδόπουλος, αιωνία του ημνήμη, ο οποίος αγωνίστηκε σφοδρά εναντίον και του σιωνισμού και των σχεδίων της Αμερικής και της νέας εποχής και έκανε και την ΑΟΣ, την οποία δεν έχουμε κάνει ακόμα εμείς. Φοβούμενοι μην μπορούμε να σκηρύξει η Τουρκία τον πόλεμο. Σε μεταγενέστερα στάδια θα μπουν και στα αρχεία των Υπουργείων Υγείας, Παιδείας και Στατιστικής Υπηρεσίας. Τα πιο πάνω επιβεβαιώνει η Υπουργός Εσωτερικών Ελένη Μαύρου, μιλώντας στις τομές στα γεγονότα. Σε κάποιες εκπομπές δηλαδή στην Κύπρο. Δεν θα περάσει όμως η νέα εποχή από ό,τι ξέρουμε, ή τουλάχιστον στις μέρες μας, έτσι. Γιατί ακόμα αντιστέκεται ο κόσμος και γιατί
Η αντίσταση αυτή του στοιχίζει πάρα πολύ, γιατί όσο γίνεται ντόρος, τόσο ο άνθρωπος αρχίζει και ξυπνάει, η ανθρωπότητα αρχίζει και ξυπνάει. Και η νέα εποχή, η οποία όπως θέλει να περάσει, όπως είπαμε και στις Ολυμπιακούς Αγώνες, στην Πανθρησκεία, έχει σαν βασικό λόγο το ότι πολλές θρησκείες, λέει, προσβάλλουν ο ένας την πίστη του άλλου. Μα αυτό ακριβώς είναι η άνοιξη θρησκεία του, ο καθένας να έχει τη δικιά του πίστη. Με το να θέλουν να βάλουν με το ζόρι μια πίστη σε όλους, δεν είναι άνοιξη θρησκεία. Κάνουν το αντίθετο δηλαδή από ότι αυτό που πρέπει. Αυτό που κάνει δηλαδή ο Μέγας Κωνσταντίνος, ο Μέγας και εις Απόστολος Βασιλεύς του Βυζαντίου, κοσμοκράτορας, αυτοκράτορας, ό,τι θέλετε πέστε τον Μέγα Κωνσταντίνο, έκανε το αντίθετο από αυτό που πάει να κάνει η νέα εποχή. Η νέα εποχή θέλει με το ζόρι να περάσει μια νέα δικιά της θρησκεία, την πανθρησκεία. Ο Μέγας Κωνσταντίνος δεν έκανε τέτοιο πράγμα. Ο Μέγας Κωνσταντίνος είπε: οποιοδήποτε θέλει να θρησκεύεται δεν θα διώκεται. Λοιπόν, αυτόν τον τρόπο με την νέα θρησκεία, που με το πρόσχημα ότι προσβάλλεται η θρησκεία του ενός και του άλλου, κάνουν τώρα και το εξής. Λένε προαιρετικό το μάθημα των θρησκευτικών για τους αλλοδαπούς. Ωραία. Έλα όμως που το κάνουν και για τους Έλληνες, για τα Ελληνόπουλα, προαιρετικό, εκεί πώς το βλέπετε? Δεν είναι χτύπημα κατά της Ορθοδόξης θρησκείας αυτό? Δεν είναι συνταγματικό τη στιγμή που η Ορθόδοξη θρησκεία είναι η επικρατούσα, λέει το άρθρο 3 νομίζω, επικρατούσα θρησκεία στην Ελλάδα, είναι η Ορθόδοξη θρησκεία των πατέρων ημών κλπ. Τι είπε το σύνταγμα της Τριζίνης του Κολοκοτρώνη για τον άλλο επαναστατών? Πρώτα πολεμήσαμε για την πίστη του Χριστού την Αγία και μετά για τις πατρίδες την ελευθερία. Και πρώτο άρθρο του συντάγματος, οι Έλληνες πιστεύουν στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Θέλω να τα καταργήσουν αυτά τα άρθρα, να έχετε υπόψη σας, για να είναι και συνταγματικοί. Γιατί τώρα ξέρουν ότι είναι αντισυνταγματικά αυτά που κάνουν. Και το ότι δεν ορκίζονται στη Βουλή είναι αντισυνταγματικό. Θα έπρεπε ο Αρχιεπίσκοπος, ή μάλλον θα έπρεπε η Βουλή η ίδια, να αποβάλει τα κόμματα τα οποία δεν δέχονται τα άρθρα του συντάγματος και είναι αντισυνταγματικά με αυτή την έννοια. Και ξέρουμε ποια κόμματα είναι αυτά, έτσι, και τα νεοφανή και νεοφανή κόμματα, για να μην μπούμε σε πολιτικές συζητήσεις και νομίζουμε ότι θέλει κανείς να ψέξει, γιατί δεν είναι μόνο αυτά τα κόμματα που δεν θέλουν το χριστιανισμό, αλλά και εκείνα που θέλουν το χριστιανισμό δεν κάνουν χριστιανικά πράγματα. Να το έχετε υπόψη σας και αυτό. Η νέα εποχή λοιπόν είναι ένα κίνημα το οποίο έγινε παγκοσμίως γνωστό το 1975 στην Αμερική και οι ρίζες του κινήματος διέρχονται από ένα medium, την Ελένα Μπλαβάτσκι, τα έχουμε γράψει εδώ και 20 χρόνια αυτά, αλλά ας τα ξαναβούμε, δεν πειράζει, το οποίο ιδρύθηκε το 1875 τη Θεοσοφική Εταιρεία. Μια παρένθεση. Θεοσοφία δεν σημαίνει η σοφία του Θεού, αλλά Θεός όφης, δηλαδή η σοφία του Σατανά. Αυτό για να μην γελιόμαστε από το όνομα Θεοσοφία. Θεός όφης είναι η Θεοσοφία. Κατόπιν, η ιστορική καταβολή της νέας εποχής είναι η Μασονία, ο Ροδοσταυρισμός, η Ιλουμινάτη και άλλα. Στην Ελλάδα η Μασονία, η Χιλιαστέη, η Rotary, η Lions, τα διάφορα κέντρα Yoga, η Μέθοδος Σίλβα και εκατοντάδες άλλες οργανώσεις υπηρετούν τους στόχους της νέας εποχής για να εγκαθιδρύσουν μια παγκόσμια κυβέρνηση. Και η νέα εποχή υποστηρίζεται από ραδιοηλεκτρονικά μέσα, τηλεοπτικά μάλλον θα λέγαμε μέσα, και έντυπα, υποστηρίζεται από τον ΟΗΕ, την UNESCO, την Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, να προστάσω εγώ κάποιον, το Σόρος, ο οποίος κάνει και αυτό τα δυνατά δυνατά να αποχριστιανοποιήσει την Ελλάδα με τους τρόπους αυτούς. Όπως και το Ισραηλινό Συμβούλιο, το οποίο έχει, λέει, να κάνει για τα παιδιά τα βιβλία, να ελέγχει τα βιβλία. Τι δουλειά έχει αυτό το Συμβούλιο? Να ελέγξει την Ελλάδα, να πάνε στο Ισραήλ να κάνουν τον έλεγχο αυτό. Εμείς μπορούμε να ελέγξουμε τα Ισραηλίτικα βιβλία? Έτσι είναι. Λέω ψέματα σε αυτό. Ας με διαψεύσουν όσοι μπορούν. Λοιπόν, για την εγκαθίδρυση μιας παγκοσμίου κυβερνήσεως, η νέα εποχή στηρίζεται σε αυτά τα μέσα, όπως είπαμε, στον ΟΗΕ, την UNESCO, το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Και πρέπει να φύγει η Ελλάδα το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, διότι δεν γίνεται τίποτα. Και όλο κερδίζουν πόντους οι παπικοί, ο Πάπας δηλαδή, ο οποίος θέλει να καθυποτάξει την Ορθοδοξία. Εχθρός της Ορθοδοξίας έκπαλε από παλιά, από γεννήσεως χριστιανισμού είναι ο Πάπας. Τουλάχιστον
Το 1050 εκδηλώθηκε φανερά με το να βγάλει ένα φυρμάνι ο Πάπας και να λέει όλες τις άλλες, όλα τα άλλα πατριαρχία και όλες τις άλλες εκκλησίες αιρετικές εκτός από τη Ρώμη. Και να λέει θα υποταχθείτε όλοι στη Ρώμη. Μα οι άλλοι δεν ήτανε, δεν τρώγανε κουτόχορτο, μαζευτήκαν όλοι μαζί και τον αφορήσανε. Και έτσι ο Πάπας είναι αφορισμένος χριστιανικός. Αυτό να το έχετε υπόψη σας. Του κόψανε κάθε επικοινωνία και κάθε κοινό ποτήριο, όπως λέγεται, δηλαδή κοινή. Γι' αυτό και εμείς οι Ορθόδοξοι δεν πρέπει ποτέ να παίρνουμε όστια ή να πηγαίνουμε σε εκκλησίες παπικών που γίνεται η Θεία Λειτουργία. Άλλο αν θέλουμε να δούμε μια εκκλησία παπική όταν δεν υπάρχει κανένας μέσα. Μπορεί να πάμε να τη δούμε σαν μουσείο. Αλλά την ώρα της λειτουργίας είναι σαν να λέμε ότι η παπική λειτουργία και η Ορθόδοξη λειτουργία είναι η ίδια. Επομένως δεν έχω να πάω κάπου χίλιες φορές να πάτε σε ένα καφενείο να πιείτε καφέ καλύτερα παρά να πάτε στην Ευρώπη σε παπικές εκκλησίες. Αυτή είναι η άποψη δική μου, η ταπεινή μου άποψη. Και νομίζω ότι είναι και η άποψη της Ορθόδοξης Εκκλησίας αυτή. Τα σύμβολα της νέας εποχής είναι ο ήλιος, ωραία. Το ουράνιο τόξο, θαυμάσια. Η σβάστικα, προχωράμε εδώ. Ο αριθμός 666, πυραμίδα, πυρσός και πολλά άλλα. Στόχος της νέας εποχής είναι η γένεση της πανθρησκείας, η οποία θα εκφράζει τον ειδικό της Μεσσία, δηλαδή τον Αντίχριστο. Έχουν βγάλει και μια άλλη πατέντα, ακούστε τι ωραία, για να δένει το πράγμα, έτσι, κατά αυτούς. Λένε κάθε εποχή, λέει, περνάει τα ζωδιακά, τα μεγάλα ζωδιακά, λίγα ξέρω κι εγώ από αυτά, αλλά εν πάση περιπτώσει θα σας εξηγήσω τι θα πει αυτό. Ο ουρανός από τους αρχαίους Έλληνες έχει χαρτογραφηθεί. Οι αρχαίοι Έλληνες ξέραν όχι μόνο ότι η γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο, και δεν το είπε ο Γαλιλαίος πρώτη φορά, ο Γαλιλαίος, ο Γαλαίος που λέει ο άλλος, δεν το είπε πρώτη φορά αυτός. Αυτός ο επιστήμονας, ο μεγάλος επιστήμονας, αλλά είχε διαβάσει όλους τους αρχαίους Έλληνες, είχε διαβάσει και τον Κοπέρνικο, αν δεν κάνω λάθος, και είναι μεταγενέστερος, θα σας διελάσω σε αυτό το σημείο. Και πολλά συγγράμματα που το λέγανε αυτό, δεν ήταν. Απλώς ο Πάπας δεν το δεχόταν αυτό, γιατί νόμιζε ότι αυτό μπορεί να ταρακουνήσει τους χριστιανούς, οι οποίοι πίστευαν ότι η γη είναι επίπεδη. Κουταμάρες, η γη είναι στρογγυλή και αυτό δεν χαλάει καθόλου τον χριστιανισμό. Ούτε τη γένεση χαλάει το ότι η γη είναι στρογγυλή και γυρίζει γύρω από τον ήλιο. Άλλωστε ο Μωυσής δεν είπε τίποτα. Είπε ότι κατασκεύασε τον ουρανό και τη γη. Δεν προχώρησε σε τίποτα σχέση των άστρων, τι γυρίζει γύρω από ποιο. Έτσι λοιπόν είναι καθαρός και ο Μωυσής και οι Ορθόδοξοι. Αλλά ο Πάπας, θέλοντας να στιγματίσει την επιστήμη, η οποία νόμιζε ότι πηγαίνει αντίθετα στη θρησκεία, κακώς που δεν πηγαίνει η σωστή επιστήμη αντίθετα στη θρησκεία, κάλεσε τον Γαλιλαίο και του είπε: λοιπόν, παραδέχεσαι ότι η γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο, και εκείνος φοβισμένος από την πυρά που τους καίγανε τότε, γιατί μόνο οι παπικοί κάναν την πυρά, οι Ορθόδοξοι δεν κάψανε κανέναν ποτέ στην πυρά. Έτσι, δεν φτάσανε σε αυτό, όσες παρεκτροπές να κάνανε οι Ορθόδοξοι αυτοκράτορες, ας το πούμε έτσι, διότι ο κλήρος δεν ήθελε τις παρεκτροπές των αυτοκρατόρων και τους ήλεγχε, όπως ο Άγιος, ο Μέγας Βασίλειος, τον Ουάλεντα τον έψαξε και του είπε ότι δεν μπορώ να γίνω εγώ αριανός, εσύ να γίνεις ορθόδοξο αυτή τη θρησκεία που έχω εγώ. Και τότε να μιλήσει ένα αυτοκράτορα έτσι ήταν φοβερό το πράγμα. Και είπανε στο Μέγα Βασίλειο, καλά δεν φοβάσαι, μη σε σκοτώσουνε. Του είπε κάποιος που είχε πάει εκ μέρους του αυτοκράτορα, θα θυμηθώ και το όνομά του, του λέει, δεν φοβάσαι μήπως σε εξορίσουνε. Λέει, όλη η γη του Θεού είναι, όπου και να πάω, παντού ο Θεός υπάρχει. Επομένως το πλήρωμα της γης, λέει, είναι ο Θεός. Λέει, να σε δημιουργήσουμε την περιουσία. Την έχω δώσει εγώ, λέει, πριν από εσάς. Έχω κάνει τη βασιλιάδα και λοιπά και όλα αυτά τα κύματα με δικιά μου περιουσία και δεν έχω παρά αυτό το ράσο και τα λίγα βιβλία. Θες να τα πάρεις, του λέει, πάρε το ράσο και τα βιβλία και άσε με. Λέει, μα δεν φοβάσαι μήπως αυτοκράτορα σε δολοφονήσει, σε σκοτώσει. Λέει, πες ότι θα με κάνει, μου κάνει μεγάλη χαρά να με σκοτώσει. Διότι θα πάω πιο γρήγορα στον κύριό μου. Θαύμασε αυτό και τον κοίταξε έτσι να πούμε. Και του λέει, τέτοιον άνθρωπο δεν συνάντησα, λέει. Τέτοιον επίσκοπο δεν βρήκα, λέει, να μου μιλάει έτσι. Λέει, φαίνεται ότι δεν βρήκα το αληθινό επίσκοπο, κύριε, του λέει. Και του κλείσε την πόρτα. Λοιπόν, αυτά έκαναν οι Ορθόδοξοι Πατριάρχες και ο Χρυσόστομος ήλεγξε την Ευδοκία και υπέστη εξορία από αυτήν και πέθανε στην εξορία. Και να μην λένε ότι εμείς κάναμε δολιοφθορές όπως έκανε ο Πάπας που πήγαινε με το Ευαγγέλιο και με τα κανόνια κάτω στην Νότια Αμερική. Αυτά να τα ξέρουμε ιστορικά και να μην μπερδεύουμε το χριστιανικό, παπικό, παύλα, μασονικό να τον επώ και σαροπαπικό χριστιανισμό, που δεν είναι χριστιανισμός τελικά, αφού δεν έχει εκκλησία
και δεν αναγνωρίζεται η Εκκλησία, η Παπική Εκκλησία από τους Ορθοδόξους, όλοι οι Άγιοι μιλάνε εναντίον του σχίσματος και εναντίον του Πάπα, τον κάθε κατά καιρούς Πάπας. Λοιπόν, αυτά να είναι γνωστά και να αποστομώνουμε τους ηλίθιοι αφαιρούμενους εναντίον των Ορθοδόξων. Η Ορθοδοξία δεν έχει να φοβηθεί τίποτα και από κανέναν. Τα σύμβολα λοιπόν είπαμε είναι ο ήλιος, το ουράνιο τόξο, η σφάστικα, ο αριθμός 6666, η πυραμίδα, ο πυρσός και πολλά άλλα, και στόχος είναι η αυτή η γέννηση της πανθρησκείας, δηλαδή πάνε να κάνουν ένα χυλό από όλες τις θρησκείες. Α, ναι, ξέχασα να σας πω το εξής. Το πρόσχημα που έχουν βάλει και το διδάσκουν στις διάφορες μασονικές στοές και στη νέα εποχή και παντού και παντού, γιατί η νέα εποχή έχει πάρει πολλά από τη μασονία. Η δε μασονία έχει πάρει πολλά από τον αρχαίο ελληνισμό, τον παγανισμό δηλαδή, όχι τον σωστό αρχαίο ελληνισμό όπως ήταν του Πλάτωνα και του Σοκράτη. Αυτός δεν τους έκανε. Γιατί ο Πλάτωνας και ο Σοκράτης μιλάγανε για ένα Θεό. Ήτανε πρόδρομοι του χριστιανισμού. Γι' αυτό βλέπετε οι αρχαιοελληνιστές δεν θέλουν τους μεγάλους, τους τρεις μεγάλους, ούτε τον Αριστοτέλη, ούτε τον Πλάτωνα, ούτε τον Σοκράτη. Μιλάνε για άλλους. Μιλάνε για τον Ορφέα και λοιπά, τα αρφικά και λοιπά, τα οποία είναι πολύ βαθιά ανοιχτωμένα προ Χριστού. Εν πάση περιπτώσει, επειδή οι Έλληνες είχαν βρει πάρα πολλά πράγματα και επειδή υπήρχε και μια, ας το πούμε, μια φώτιση από Θεού στους Έλληνες για να κάνουν πολλά πράγματα τα οποία είναι αξιοζήλευτα, όπως είναι οι τέχνες, οι επιστήμες και λοιπά, είπαμε η χαρτογράφηση του ουρανού και λοιπά, έχουν βρει λοιπόν αυτοί μέσα στη Μασονία και διδάσκουν και στα βιβλία του, οι Βλαβάτσκι και όλα αυτά, ότι υπάρχουν 10 αβατάρες, λέει, 10 απεσταλμένοι. Ακούστε. Αυτοί οι 10 απεσταλμένοι, λέει, σταλθήκαν, λέει, στον κόσμο για να διδάξουν όπως δίδαξε και ο Χριστός. Αλλά πέρασε τώρα η εποχή του Χριστού. Δεν λένε ότι ο Χριστός είναι ο μόνος δρόμος προς το Θεό που λέει το Ευαγγέλιο. Δεν λένε ότι ο Χριστός είναι η αλήθεια και η ζωή, ότι είναι η ανάσταση και η ζωή. Όχι, αυτά τα ξεχνάνε. Αλλά παίρνουν ένα συμβολικό Χριστό και λένε: α, ναι, ο Χριστός υπήρξε, βέβαια, ήταν μεγάλος διδάσκαλος. Αλλά ήταν και ο Μωυσής πριν από αυτόν, ήταν και ο Πλάτωνας πριν από αυτόν, ήταν και ο Πυθαγόρας πριν από αυτόν, ήταν και ο Λάο Τσέ πριν από αυτόν κλπ. Βάζουν 10 ονόματα εκεί πέρα. Και αναλύνουν του καθενός το βιολογικό του, ας πούμε, τι έκανε ο καθένας. Βάζουν και τον Μωάμεθ μέσα, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Ας το αφήσουμε. Άμα δεν είναι κανείς σίγουρος, να μην το επιχειρεί, ας πούμε. Αλλά βάζουν διάφορα πρόσωπα, το Μωυσή τώρα τον συγκρίνουν με τον Χριστό. Είναι δυνατόν να συγκριθεί ο Μωυσής με τον Χριστό? Εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί μπορούμε να δεχτούμε σύγκριση του Χριστού με τον Πλάτωνα? Τι δουλειά έχει ο Πλάτωνας που είναι κτίσμα με τον Χριστό που είναι θεάνθρωπος? Ο κτίστης δηλαδή. Μπερδεύουν τον κτίστη με το κτίσμα. Αυτό κάνουν σε αυτές τις ιστορίες. Και επειδή το ξέρουν ότι είναι του διαόλου πράγματα, γι' αυτό και είναι εγκρυφό και απαραβίστο. Άρα τα μυστήρια. Ποια μυστήρια? Και η Εκκλησία μας έχει μυστήρια, αλλά τα έχει στο φως. Ελάτε να δείτε τα μυστήρια της Εκκλησίας. Ανοιχτές οι πόρτες, το μυστήριο του βαπτίσματος, του γάμου, το μυστήριο του ευχελαίου, το μυστήριο κλπ. Της Αγίας Κοινωνίας. Δεν είναι κρυφά μυστήρια. Είναι υπό το φως. Ενώ οι άλλοι είναι σε σκοτάδια. Έρχονται λοιπόν οι σκοτεινοί τώρα να μας φωτίσουν και να μας δώσουν την παθησκεία. Λοιπόν, το δόγμα της είναι: πίστευε ό,τι θέλεις, και να κλείσουμε με αυτό. Πίστευε ό,τι θέλεις. Αλλά η πίστη σου δεν είναι μοναδική αλήθεια, μπα. Δηλαδή, αυτό που λέμε εμείς αλήθεια και Χριστό δεν είναι αληθινό, επειδή ο άλλος πιστεύει κάτι άλλο. Τότε ας πιστεύει ο καθένας αυτό που θέλει. Εμείς πιστεύουμε στον Χριστό και λέμε η αλήθεια είναι ο Χριστός. Δεν σας κάνει, Κύριε, αυτό πιστεύουμε εμείς. Πρέπει με το ζόρι να μας κάνετε να πιστέψουμε τη σχετικότητα της αλήθειας. Αυτό που είπε δηλαδή και ο Πιλάτος, τι είναι η αλήθεια του λέει του Χριστού. Ο Χριστός είχε πει σε άλλους, το Πιλάτο δεν το είπε, γιατί απαξιούσε να μιλήσει αυτόν τον άνθρωπο θεολογικά. Είχε πει, εγώ είμαι η αλήθεια. Και αν δείτε τις εικόνες του Χριστού που έχουμε, εμείς οι Ορθόδοξοι στα σπίτια μας, κρατάει το Ευαγγέλιο ο Χριστός εδώ και λέει, γράφει, εγώ είμαι η ζωή και η αλήθεια. Ο πιστεύων εις εμέ, μου μη περιπατήσει εν τη σκοτία, αλλά έξι το φως της ζωής. Αυτός που πιστεύει στον Χριστό σώζεται δια της πίστεως, γιατί μπαίνει μέσα στην πραγματική ζωή. Ενώ ο αρνητής του Χριστού, αυτοί οι αβατάρες κλπ, οι απεσταλμένοι δηλαδή από το Θεό, εντός εισαγωγικών, κάθε ζωδιακό, το έχουν συνδέσει και με τα ζώδια. Λέει, πέρασε η εποχή του υδροχόου, πέρασε η εποχή του ηχθείος, λέει, που ήταν ο Χριστός. Καταλαβαίνετε τι κάνουνε. Παίρνουν τον Χριστό σαν ηχθή σύμβολο. Δεν τον παίρνουν σαν πραγματική οντότητα,
ότι είναι ο παγκόσμιος διδάσκαλος, ο όντως διδάσκαλος και ο αναστηθής Ιησούς Χριστός, ο οποίος κάθεται στα δεξιά του Πατρός, δεν δέχονται αυτές τις αλήθειες. Αλλά είναι εσείς να τις πιστεύετε, εντάξει λέει, αλλά αυτά εμείς δεν τα δεχόμαστε. Εμείς θέλουμε να κάνουμε μια γενική πανθρησκεία που να είναι σύσταση όλων των θρησκειών, αλλά να μην έχει ο καθένας λέει σταθερά ότι κατέχει την αλήθεια. Τι είδους θρησκεία είναι αυτή που θα ξέρεις ότι η αλήθεια ειδική. Η αλήθεια αυτή είναι σχετική και όχι απόλυτη. Η πανθρησκεία είναι σύνθεση όλων των θρησκειών επί της γης σε μια οικουμενιστική, στη γλώσσα των οικουμενικών, δηλαδή χωάνι, μια σύνθεση αρχαίων θρησκειών και μυστηριωδών διδασκαλιών. Βασικές διδασκαλίες της νέας εποχής είναι η πανθρησκεία. Πίστευε ότι θέλεις, αλλά η πίστη σου δεν είναι η μοναδική αλήθεια. Δυστυχώς για τους Ορθοδόξους Χριστιανούς, το δόγμα αυτό της νέας εποχής ακολουθούν οι Ορθόδοξοι Αρχιερείς και Πατριάρχοι, κάποιοι από αυτούς, στις διαθρησκειακές διασκέψεις. Δηλαδή ότι η αλήθεια είναι ένα παζλ και θα τη βρούμε να πάμε όλοι μαζί και εσύ θα βάλεις τη δικιά σου αλήθεια, εγώ τη δικιά μου και θα ελώσουμε όλες αυτές τις αλήθειες. Λες και είναι δυνατόν να κάνεις κάτι καλό από σάπια πράγματα, από μη αληθινές προτάσεις να βγάλεις τελικά την αλήθεια. Καταλάβετε που μας πάνε. Δηλαδή μας ταΐζουν πνευματικά κουτόχορτο. Πρέπει να το ανακαλύψουμε αυτό, να το καταλάβουμε αυτό. Ότι η παθρησκεία είναι κουτόχορτο. Δεν είναι τίποτα σοβαρό πράγμα. Δεν στέκει δηλαδή για έναν σοφρόν άνθρωπο. Επίσης μέρος της διδασκαλίας τους είναι η μετασάρκωση. Το κάρμα είναι καρμύριδες, όπως έλεγε ο πατέρας μου συγχωρεμένος. Αυτός είναι λέει καρμύριδες. Δηλαδή πιστεύει σε αυτό που πιστεύει και το Ισλάμ, το κισμέτ. Δηλαδή ότι είναι να γίνει, θα γίνει αυτό. Μα ποιος το ξέρει τι θα γίνει. Και εν πάση περιπτώσει, αν το ξέρει ο Θεός αυτό που θα γίνει, είναι επειδή ο Θεός ξέρει το μέλλον και έχει δει τι θα κάνουμε. Αλλά στην ελεύθερη επιλογή μας είναι να κάνουμε αυτό που θα κάνουμε. Δεν είναι ότι είναι οι μαρμένοι, όπως λέγανε οι αρχαίοι, το κισμέτ που λένε οι αυτοί και όλα αυτά της πανθρησκείας. Την πανθρησκεία λοιπόν πρέπει να πιστεύουμε ότι με τεσσάρκωση και το κάρμα λέει. Την αστρολογία. Ή την πανθρησκεία, τον, πώς αλλιώς λέγεται, έχει μια ειδική λέξη, όχι πανθρησκεία, πανθεϊσμός, ο πανθεϊσμός. Ότι όλα είναι λέει Θεός. Οι πέτρες Θεός, ο ήλιος Θεός. Η εφημερίδα Θεός, το τραπέζι Θεός. Εδώ έχουν έρθει Άγιοι και Άγιοι και έχουν πει ότι ο Θεός δεν βρίσκεται μέσα στη δημιουργία με τον τρόπο που είμαστε εμείς, αλλά είναι πανταχού παρόν υπό άλλη μορφή, όχι πάσχοντας μέσα στα πάθη των ανθρώπων ή των πραγμάτων και δεν δεσμεύεται από το χρόνο, ενώ εμείς είμαστε δεσμευμένοι από το χρόνο. Πώς λοιπόν αυτά τα πράγματα μπορεί να τα δεχτεί κανείς, αυτές τις αρλούμπες, ότι και το χώμα είναι Θεός και τα άστρα είναι Θεός και όλα είναι Θεός. Δηλαδή ο Θεός αυξάνεται και αυξομειώνεται και στο κάτω-κάτω, αν είναι όλα αυτά Θεός, με συγχωρείτε. Αν αυτά όλα είναι Θεός, πότε δημιουργήθηκε το σύμπαν. Τότε δημιουργήθηκε ο Θεός και ποιος τον έκανε αυτό το Θεό που ήταν μέσα στο σύμπαν. Καταλαβαίνετε, δεν στέκουν αυτά. Είναι ανοησίες, κουτόχορδο πάλι όπως είπαμε και προηγουμένως. Και το κάρμα και η αστρολογία. Μετεσάρκωση. Αφού είναι αφορισμένος ο Οριγένης ο οποίος μίλησε για μετεσάρκωση. Είναι αφορισμένος. Και είναι αφορισμένοι όλοι εκείνοι που πιστεύουν στη μετεσάρκωση. Και δεν θα δουν βασιλεία Θεού αυτοί που πιστεύουν στη μετεσάρκωση, ούτε αυτοί που πιστεύουν σε ανατολικές θρησκείες και κάρμα και όλα αυτά. Τα είδαμε τι είναι αυτά. Τα διαβάσαμε, τα αναλύσαμε. Ήρθαμε σε επαφή με τέτοιους ανθρώπους, έχουμε εμπειρίες, εγώ προσωπικά έχω εμπειρίες από αυτά και σας λέω ότι όλα αυτά είναι θεωρίες και αρλουμπολογία. Τελικά ο βαθύτερος εαυτός που λέει το σαμάντι, δηλαδή η βαθιά, το βαθύ διαλογικό πεδίο, δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια κατάσταση στην οποία χάνει ο άνθρωπος τη βούλησή του. Γίνεται έρμεο κάποιων δυνάμεων. Και ποιων δυνάμεων, εκείνος που θα υποφεληθεί, να ξέρετε πάντοτε, θα είναι ο Σατανάς σε αυτές τις περιπτώσεις. Γιατί ο Θεός βλέποντας το πλάσμα του να κάνει τέτοια πράγματα και να μην τον ζητάει για σωτηρία, αλλά να θέλει μόνος του την αυτοσωτηρία του, όπως και ο Αδάμ και η Εύα, οι πρωτόπλαστοι, θέλαν αυτοί να σωθούν μέσω των καρπών και του Σατανά κλπ. Τους άφησε
ορφανούς. Τους απέβαλα τον παράδεισο. Έτσι είναι αποβεβλημένο τον παράδεισο και όλες αυτές οι θρησκείες, οι πανθρησκείες, οι μετεσαρκώσεις, τα κάρματα και όλα αυτά τα οποία πιστεύουν ότι όλα είναι ένα, λέει. Ωραία. Ποιος δημιούργησε τον κόσμο λοιπόν για να υπάρχει ο Θεός μέσα σε όλο αυτόν τον κόσμο? Δεν προϋπήρχε ο Θεός του κόσμου? Προϋπήρχε ο Θεός του κόσμου. Εδώ να τελειώσαμε, αγαπητοί φίλοι, να είστε καλά μέχρι την επόμενη μας εκπομπή. Σας ευχαριστώ.